Το πρώτο μας βίντεο είναι ο Sugar Boy στην αμμουδιά. Καλοκαίρι, παραλία, βάζω μαγιό, τέλος σχολεία. Ήρθε η ώρα να γλεντήσω, στο σπίτι βράδυ θα γυρίσω. Κι αν δεν γυρίσω μη φρικάρεις, θα με σε κλαμπ, τηλέφωνο μην πάρεις. Και σε μια μπύρα με ανοιχτήρι, κι αν κοιμηθώ δεν βάζω ξυπνητήρι. Θα ξυπνήσω μεσημεράκι, με κολλητούς θα πάω για μπανάκι. Και το βράδυ στο πιο γνωστό μπαράκι, να σκάω με το πιο τρελό στυλάκι. Να με κοιτάνε, να χαμογελάμε, απ' το βράδυ στο πρωί να γλεντάμε. Στην αμμουδιά, θυμάμαι φιλιά. Στην αμμουδιά, μια ανάμνηση γλυκιά. Παραλία φωτιά, αυτή τη βράδια. Μια ματιά, κάτι καινούριο ξεκινά. Κι όμως δεν του ήρθαν να το δώσει dislike που πήρε από το πρώτο βίντεο. Πήρε όλη την περιουσία του πατέρα του και έκανε και δεύτερο. Παρατηρήστε προσεκτικά αυτούς τους στίχους. Και σε μια μπύρα με ανοιχτήρι. Φίλε, πιάσε μια μπύρα. Παρατηρήστε λίγο αυτή την εικόνα. Sugar Boys είναι αυτός. Δεν έχει τόσα λεφτά. Δεν πήρε ένα κομμωτή να του φτιάξει τα μαλλιά. Σαν Πινέλο μοιάζουν. Κοιτάξτε πως ένας άνθρωπος αντιδρά όταν βλέπει Sugar Boy. Για να δω λίγο στο YouTube τι παίζει. Όχι! Λύθια! Όχι! Συγγνώμη που αναγκαστήκατε να δείτε αυτό το θέαμα. Με όλους αυτούς τους σουάγκερς θα τρελαθούμε τελείως! Κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε!